Ας αρχίσουμε με ένα ερώτημα. Τι ζητούν από εμάς οι μαθητές όταν διδάσκουμε ένα μάθημα λογοτεχνίας και μάλιστα στην τρίτη λυκείου? Αυτό που ζητούν οι ίδιοι, όχι πάντα, περισσότερο οι γονείς τους, είναι να τους δώσουμε ένα τυποποιημένο κώδικα, μία ανελαστική μέθοδο ανάγνωσης των λογοτεχνικών κειμένων, συμβατή αν είναι δυνατόν με όλα τα είδη και τις μορφές, εύκολη στη χρήση της. Κάτι τέτοιο όμως εμείς κατανοούμε ότι είναι ασύμβατο με τη φύση και τη λειτουργία των λογοτεχνικών κειμένων. Γιατί ξέρουμε καλά ότι το λογοτεχνικό κείμενο δεν επιδέχεται μονοσήμαντες αναγνώσεις και ερμηνείες. Αντίθετα χαρακτηρίζεται από πολυσημεία και απαιτεί τη δημιουργική προσέγγιση των αναγνωστών του προκειμένου να λειτουργήσει. Στο πεδίο της θεωρίας λογοτεχνίας έχουν προταθεί ποικίλες και συχνά αντικρουόμενες απόψεις και θεωρίες για τη φύση των λογοτεχνικών έργων και την ερμηνευτική τους προσέγγιση, για τη διαφορά του νοήματος και της σημασίας, για τον ενεργό ρόλο του αναγνώστη στην αποκωδικοποίηση των λογοτεχνικών σημείων, για την ύπαρξη δυνητικού κειμένου και ατομικής πραγμάτωσής του. Οι νέες τεχνολογίες δημιουργούν νέα δεδομένα στις λογοτεχνικές σπουδές. Μας δίνει νέες δυνατότητες στο υπερκείμενο, κάποιες από αυτές προσπαθήσαμε να τις αξιοποιήσουμε και σε αυτό το project. Επειδή όμως εδώ πέρα δεν είναι μόνο μαθητές μου από ό,τι βλέπω, αλλά είναι ίσως και κάποιοι άλλοι που έχουν έρθει σε επαφή με το διαδίκτυο, να σας πω απλά ότι όταν λέμε υπερκείμενο, αν έχετε μπει στο διαδίκτυο, έχετε δει ένα υπερκείμενο. Το υπερκείμενο έχει μια σειρά από παραπομπές, αυτά τα λεγόμενα link που βλέπουμε, τα οποία αν τα πατήσουμε πάμε σε ένα άλλο κείμενο και έτσι το κείμενο δυνητικά αναπτύσσεται προς διαφορετικές κατευθύνσεις. Είναι λοιπόν μια δυναμική μορφή κειμένου το υπερκείμενο. Και εδώ εννοώ δυναμική ότι μπορεί να αλλάξει. Μπορεί να μπούμε σε μια ιστοσελίδα, αν αυτή η ιστοσελίδα ας πούμε είναι η ιστοσελίδα ενός ενημερωτικού μέσου, άμα μπούμε στο επόμενο λεπτό θα δούμε ότι έχουν μπει νέες ειδήσεις. Αλλάζει λοιπόν αυτό το κείμενο, δεν υπάρχει σταθερότητα. Πολύ περισσότερο αυτά τα κείμενα εμπεριέχουν δεσμούς ή εικόνες, εμπεριέχουν άλλα αρχεία ήχου, καμιά φορά και αποσπάσματα ταινιών, με τη μορφή πάντα ενεργών δεσμών. Ιστορικά το υπερκείμενο έχει ξεκινήσει ήδη από τα μέσα της δεκαετίας του 60, άρα το χρησιμοποιούμε περίπου 15 χρόνια και η βασική του μονάδα είναι αυτό που είπαμε, ο δεσμός και η δυναμική διασύνδεση κομματιών. Αυτή η λογική του υπερκειμένου πιστεύουμε ότι μπορεί να αξιοποιηθεί ιδιαίτερα σε θέματα διδακτικής της λογοτεχνίας. Για να θυμηθούμε λίγο και το Roland Barthes, που μας λέει ότι ένα κείμενο δεν είναι φτιαγμένο από μία γραμμή λέξεων, δεν έχει μία θεολογική ερμηνεία, αλλά έχει πολλαπλές διαστάσεις. Σε αυτό διαβάζουμε πολλές γραφές, καμία δεν είναι αρχική, μιλάμε για ένα πλέγμα. Κάτι τέτοιο μπορεί να το αναπαραστήσει το υπερκείμενο. Μπορεί να εμφανίζεται κατά βάση γραμμικό, αλλά ουσιαστικά μοιάζει περισσότερο με ένα λαβύρινθο, καθώς δίνει στον αναγνώστη τη δυνατότητα να επιλέξει διάφορες συνέχειες. Ανοίγεται προς άπειρες κατευθύνσεις. Κάτι άλλο που χρησιμοποιούμε στη λογοτεχνία ιδιαίτερα είναι το διακείμενο. Κάθε κείμενο είναι διακείμενο. Συνομιλεί με άλλα κείμενα. Άλλα κείμενα είναι παρόντα σε αυτό. Και αυτό θα το δείτε ιδιαίτερα σε αυτό το project της κυρίας Κουτσόπετρα, που χρησιμοποίησε ακριβώς μία τέτοια προσέγγιση. Τι είχε στο μυαλό του ο Διονύσιος Σολωμός όταν καθόταν να γράψει τον Κρητικό. Μπορούμε λοιπόν κάπως να το αναπαραστήσουμε αυτό. Γενικά τα υπερκείμενα, έχουμε χρησιμοποιήσει και άλλη φορά υπερκείμενο στην διδασκαλία της λογοτεχνίας, στην Ελένη του Σεφέριθ, στην ίδια ιστοσελίδα που θα σας παραπέμψω, θα μπορέσετε να το δείτε και αυτό. Εκεί χρησιμοποίησαμε άλλη λογική, παρέχουμε σχόλια στους μαθητές και άλλα κείμενα που υποστηρίζουν το πρωτότυπο και αυτό νομίζουμε ότι δεν ξεφεύγει από τη διδακτική της λογοτεχνίας. Πώς μπορούμε λοιπόν να αξιοποιήσουμε αυτούς τους δεσμούς, τι μπορούμε να δώσουμε στους μαθητές μας? Διάφορες ερμηνευτικές προσεγγίσεις, αναλύσεις, σχόλια,
πάνω σε διάφορα ζητήματα, ύφους, πραγματολογικές πληροφορίες και τα παράλληλα κείμενα, έργα δηλαδή που επικοινωνούν διακειμενικά με το κείμενο υπομελέτη. Ο στόχος, τι θέλουμε να πετύχουμε με αυτό, μπορεί έτσι να κατανοήσει τη σύνθετη φύση της λογοτεχνίας, ειδικά εάν καθίσει μόνος του και το ψάξει και όχι με εμάς πάνω από το κεφάλι του. Το ζητούμενο πλέον είναι ο μαθητής να συμμετέχει ενεργητικά. Τους έχετε δει να χασμουριούνται κατά συρροή και κατά εξακολούθηση, έχετε δει αυτά τα άσπρα ακουστικά να μπαίνουν διακριτικά στα αυτιά τους, προσπαθούν να ξεφύγουν με κάθε τρόπο. Εάν τους εμπλέξουμε όμως στην αναζήτηση της πληροφορίας, ίσως αποκτήσουν μία περισσότερο ενεργητική στάση στην πράξη αυτή της ανάγνωσης. Όλα αυτά δεν έρχονται χωρίς προβλήματα. Θα σας μιλήσουμε και για τα προβλήματα και ήταν αρκετά. Ας μην ξεκινήσουμε τα προβλήματα στη μεταξύ μας συνεργασία, δεν αφορά μάλλον το κοινό. Υπήρξε θυελλώδης, σφαχτήκαμε αρκετές φορές κατά τη διάρκεια που στείναμε αυτό το project. Θα σας μιλήσω περισσότερο για τα προβλήματα που βλέπουμε να συναντούν οι μαθητές, γιατί πιθανόν να τα αντιμετωπίσετε τα επόμενα χρόνια. Η ανάγνωση στην οθόνη. Μεγάλο πρόβλημα να διαβάζει την οθόνη. Δεν είναι εύκολο πράγμα. Ειδικά για όσους δεν έχουν εξοικειωθεί με την κύληση του κειμένου. Είναι άλλο πράγμα να το έχεις κάτι στο χαρτί, να μπορείς να ανατρέξεις στη δεύτερη σελίδα, στην 8η σελίδα και άλλο να είσαι σε ένα σεντόνι κειμένου. Οι μαθητές αισθάνονται εύκολα κόπωση σε σύντομο χρονικό διάστημα, γιατί έχουν την τάση στη μια ηλεκτρονική σελίδα να τη διατρέξουν. Θέλουν να κάνουν κλικ, μανιωδώς, να φύγουν. Είναι πολύ δύσκολο λοιπόν να τους εγκλωβίσουμε να διαβάσουν ένα κομμάτι. Γι' αυτό και προσπαθήσαμε τα κείμενα να είναι σύντομα, όσο και αν είναι απαιτητικά. Μια δυσκολία συγκέντρωσης λοιπόν είναι το πρώτο μείον, αλλά αυτό το έχετε διαπιστώσει. Πολλοί μαθητές μας πλέον έχουν δυσκολία συγκέντρωσης και ο λόγος είναι απλός. Έχουν βομβαρδιστεί με τόση εικόνα, με τόση πληροφορία, που είναι πολύ δύσκολο να επικοινωνήσουν με ένα απαιτητικό ειδικά κείμενο. Ήδη το αίσθημα εικονικότητας που δημιουργεί η ηλεκτρονική ανάγνωση, το γεγονός ότι είναι άειλο το κείμενο, δημιουργεί και αυτό πρόβλημα. Σε αυτή την περίπτωση υπάρχει πάντα η δυνατότητα εκτύπωσης, αλλά από εκεί και πέρα καμία οικολογική συνείδηση. Στην τάξη της κυρίας Κουσόπετρα υπήρχαν και μαθητές οι οποίοι δεν είχαν πρόσβαση στο διαδίκτυο στο σπίτι τους. Υπάρχουν τέτοια ακόμα μεταξύ μας και αυτό ήταν ένα πρόβλημα για εκείνη, γιατί χρειαζόταν να τυπώνει τα κείμενα για αυτά τα παιδιά. Η διάσπαση της προσοχής του μαθητή, την αντιμετωπίζουμε καθημερινά. Πολύ περισσότερο όμως σε ένα ηλεκτρονικό κείμενο δεν έχει εικόνα του τι κρύβεται από πίσω. Πόσο αυτό το κείμενο ανοίγεται μέσα από τους συνδέσμους σε άλλα κείμενα. Από την άλλη, αυτό είναι και καλό και κακό, γιατί έτσι εμείς μπορούμε να τους δώσουμε πρόσβαση σε ένα μεγάλο όγκο. Από εκεί και πέρα, το τι θα διαβάσει ο καθένας είναι θέμα δικής του επιλογής. Πολλαπλές διαδρομές. Ο καθένας μπορεί να ανακαλύψει αυτά που τον ενδιαφέρουν μέσα από μια διαδρομή που επιλέγει ο ίδιος. Η πορεία της ανάγνωσης λοιπόν είναι ανοιχτή. Υπάρχει περίπτωση την ίδια ώρα δηλαδή κάθε μαθητής να έχει διαβάσει μια διαφορετική σειρά κειμένων μέσα σε μια διδακτική ώρα. Δεν πρέπει απαραίτητα να μας τρομάζει αυτό. Οι δυνατότητες. Δίνουμε λοιπόν διάφορες ερμηνευτικές προτάσεις και αυτό μπορούμε να το κάνουμε, αυτό θα το δείτε περισσότερο βέβαια στο άλλο project της Ελένης, να το κάνουμε σε άμεση σύνδεση με συγκεκριμένα τμήματα του λογοτεχνικού κειμένου. Έτσι τα αναδεικνύουμε αυτά και μπορεί να κάνει άμεσα τη σύνδεση στο μυαλό του. Είναι έτσι πιο ενεργητικός, είναι περισσότερο σε εγρήγορση. Θέλουμε δηλαδή να τους καταστήσουμε σε θέση να μπορούν να αναπτύσσουν τη δική τους ερμηνευτική πρόταση μέσα από μια κριτική ανάγνωση. Αυτό που επιδιώκουμε μέσα από αυτά τα μαθήματα είναι η καλλιέργεια της αυτενέργειας του μαθητή, να είναι περισσότερο ενεργητικός στη μελέτη, να κατακτήσει τη συνθετική ικανότητα
αν είναι δυνατόν, την ικανότητα στη δημιουργική ανάγνωση, να μπορεί επίσης να διαχειριστεί αντίθετες απόψεις που θα συναντήσει στους ερμηνευτές των κειμένων. Γενικά, να τον φέρουμε πιο κοντά σε αυτό που είναι το ζητούμενο, στην ερμηνευτική λογοτεχνικών κειμένων. Θέλουμε να αντιληφθεί το λογοτεχνικό έργο στη συνθετότητα και στην πολυπλοκότητά του. Και το συγκεκριμένο κείμενο που επέλεξε η κυρία Κουτσόπετρα είναι ακριβώς αρκετά σύνθετο και αρκετά πολύπλοκο. Και θέλαμε να αντιληφθεί πως αυτό είναι μια διαδικασία ανατροφοδότησης, επαναξιολόγησης, διαρκούς επαναξιολόγησης. Το διακείμενο, στο οποίο αναφέρθηκα και νωρίτερα, μας δίνει τη δυνατότητα να συνδέσουμε λοιπόν σε ένα χωρίο άλλα λογοτεχνικά κείμενα που επικοινωνούν διακειμενικά και ένας απλός ορισμός. Με αυτόν τον τρόπο μειώνουμε ή σχεδόν καταργούμε την γραμμική προσπέλαση ενός κειμένου.